Η Beauty Home Clinic είναι η εταιρεία εξειδικευμένων συσκευών ιατρικής αισθητικής για χρήση στο σπίτι. Συσκευών ανάλογων των συσκευών που χρησιμοποιούνται στα Ινστιτούτα. Είναι όμως συσκευές που σας κάνουν τη ζωή εύκολη, γιατί δεν χρειάζεται να ξοδέψετε πολλά, έχουν ασφάλεια και φυσικά έχοντας την άνεσή σας, γιατί μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε παντού, στο σπίτι σας, όταν κάθεστε στον καναπέ σας, όταν κάνετε δουλειές, όταν μιλάτε στο τηλέφωνο. Είναι συσκευές λοιπόν που σας βοηθούν και σας κάνουν τη ζωή σας πιο εύκολη. Σήμερα έχουμε μία συσκευή που είναι νομίζω πάρα πολύ χρήσιμη. Είναι πολύ χρήσιμη γιατί εκτός των άλλων έχει να κάνει με ένα πρόβλημα που βασανίζει τόσο πολύ εμάς τις γυναίκες, μα τόσο πολύ. Ποιο είναι το πρόβλημα που μας βασανίζει? Η κυταρίτιδα και το τοπικό πάχος που έχουμε στο σώμα μας. Καθόμαστε στο κρεβάτι μας, λέω, και στο κρεβάτι μας καθόμαστε και στον καθρέφτη μας καθόμαστε, κοιταζόμαστε, λέμε έχω παχάκια εδώ, έχω κυταρίτιδα εδώ, τι θα κάνω, πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Κι όμως το πρόβλημα λύνεται και αυτό οφείλεται στη Beauty Home Clinic. Γιατί η Beauty Home Clinic έχει κάθε φορά τη λύση. Ποια είναι η λύση? Η λύση είναι η τεχνολογία Medizen 4 σε 1. Είναι μια τεχνολογία μη επεμβατικής λιπόλυσης και λεμφικής αποσυμφόρησης, η οποία βοηθάει να καταπολεμήσουμε την κυταρίτιδα και το τοπικό πάχος. Αρκεί να σας πω, κορίτσια, ότι αν χρησιμοποιήσετε τη συγκεκριμένη συσκευή για 15 λεπτά, 2 με 3 φορές την εβδομάδα, θα δείτε μέσα σε διάστημα 6 με 8 εβδομάδων μείωση των πόντων έως και 5. 5 πόντοι θα μειωθούν μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Δεν νομίζετε ότι αξίζει τον κόπο? Είμαι σίγουρη ότι συμφωνείτε μαζί μου. Γι' αυτό η πρώτη μας προσφορά. Η Beauty Home Clinic, η μόνη εξειδικευμένη εταιρεία στην Ελλάδα σε τεχνολογίες ομορφιάς για χρήση στο σπίτι, προσφέρει σε όλους τους τηλεθεατές ένα πραγματικά μεγάλο δώρο. Σας προσφέρει την εξελιγμένη ιταλική συσκευή για καταπολέμηση κυταρίτιδας και τοπικού πάχους με τεχνολογία λιπόλυσης, λεμφικής αποσυμφόρησης και υπέρυθρων από 158 ευρώ, μόνο 79 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 και κατοχυρώστε την προσφορά μας και αύριο μπορείτε να έχετε τη συσκευή στο σπίτι σας. Δεχόμαστε όλους τους τρόπους πληρωμής, πάντα σύμφωνα με τον τρόπο που επιθυμείτε. Η συσκευή είναι ευρωπαϊκή, έχει έγκριση CE, με ελληνικές οδηγίες χρήσεως, 2 χρόνια εγγύηση και εξειδικευμένη τηλεφωνική εξυπηρέτηση πελατών καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ στο 210 80 55 55 στο διαδίκτυο στο site www.beautyhomeclinic.gr και στην έδρα μας στο Μαρούσι στο Εμπορικό Κέντρο Μετρόπολης. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 και κατοχυρώστε την προσφορά μας. Η συγκεκριμένη συσκευή είναι μια θαυματουργή, πολύ αγαπημένη μου συσκευή, γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν θα μπορούσα να μην την είχα δοκιμάσει. Και η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ εύχρηστη, πάρα πολύ απλή, αρκεί να σας πω ότι έχει 2 φάσεις στις οποίες μπορείτε ανάλογα με την ένταση που θα δώσετε, γιατί η ένταση αυξομειώνεται, έχει να κάνει δηλαδή με το κατά πόσο είναι ευαίσθητο το δέρμα σας, να επιτύχετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Φυσικά έχουμε πάρα πολλά εξαρτήματα, ανάλογα με τον τύπο δέρματος που διαθέτετε, το πόσο ευαίσθητο είναι, ούτως ώστε το αποτέλεσμα να είναι μοναδικό. Γιατί θέλουμε να βλέπετε στην πράξη όλα όσα σας λέμε. Στην πρώτη φάση γίνεται μία λιποδιάλυση, μία λεμφική αποσυμφόρηση, ενώ στη δεύτερη φάση που ενεργοποιείται το υπέρυθρο φως, έχουμε τη διαδικασία της λουμινοθεραπείας. Γι' αυτό το λόγο δεν θέλω να καθυστερούμε, θέλω να πάμε κατευθείαν στην προσφορά μας φυσικά. Η Beauty Home Clinic, η μόνη εξειδικευμένη εταιρεία στην Ελλάδα σε τεχνολογίες ομορφιάς για χρήση στο σπίτι, προσφέρει σε όλους τους τηλεθεατές ένα πραγματικά μεγάλο δώρο. Σας προσφέρει την εξελιγμένη ιταλική συσκευή για καταπολέμηση κυταρίτιδας και τοπικού πάχους με τεχνολογία λιπόλυσης, λεμφικής αποσυμφόρησης και υπέρυθρων από 158 ευρώ, μόνο 79 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 και κατοχυρώστε την προσφορά μας και αύριο μπορείτε να έχετε τη συσκευή στο σπίτι σας. Δεχόμαστε όλους τους τρόπους πληρωμής, πάντα σύμφωνα με τον τρόπο που επιθυμείτε.
Η συσκευή είναι ευρωπαϊκή, έχει έγκριση CE, με ελληνικές οδηγίες χρήσεως, 2 χρόνια εγγύηση και εξειδικευμένη τηλεφωνική εξυπηρέτηση πελατών καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ, στο 210 80 55 55 1, στο διαδίκτυο στο site www.beautyhomeclinic.gr και στην έδρα μας στο Μαρούσι στο Εμπορικό Κέντρο Μετρόπολης. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 1 και κατοχυρώστε την προσφορά μας. Ποιες είναι οι περιοχές που μπορούμε να εφαρμόσουμε τη συγκεκριμένη συσκευή? Όλες. Θέλετε μυρούς, θέλετε κοιλιά, έχετε πρόβλημα στα μπράτσα, έχετε πρόβλημα στο μπούτι, όπου και να έχετε πρόβλημα, αυτή η συσκευή το σίγουρο είναι ότι θα σας το λύσει. Γιατί καταπολεμάει την κυταρίτιδα, το δεύτερο στάδιο της κυταρίτιδας, την έντονη κυταρίτιδα και φυσικά το αποτέλεσμα, όπως σας έχω ξαναπεί και θα το επαναλαμβάνω, είναι μοναδικό. Αλλά μην τα λέω εγώ, έχουμε τα κορίτσια μας που την έχουν επίσης δοκιμάσει και θα σας τα πούν όλα. Anticellulite Zen, una delizia per il corpo. Il numero 1 in Italia contro gli inestetismi della pelle. Grazie ai suoi numerosi accessori e al calore radiante, scioglie muscoli e tensioni nervose. È un prodotto Ardes Medicura. Επίσης, αυτό που πρέπει να σας πω είναι ότι με την τεχνολογία του υπέρυθρου φωτός επιτυγχάνουμε αύξηση της μεταβολικής δραστηριότητας, μείωση του λίπους, αναζωογόνηση του δέρματος. Είναι πάρα πολλά τα πλεονεκτήματα που μπορούμε να επιτύχουμε με τη συγκεκριμένη συσκευή. Και επειδή σας είπα μόνο μερικά, ακούστε τα και όλα. Συγκεκριμένα επιτυγχάνει λιποδιάλυση, βελτίωση της κυκλοφορίας του αίματος και της λέμφου, αντιμετώπιση των ειδημάτων που κυρίως παρατηρούνται στα κάτω άκρα, ορατή μείωση της κυταρίτιδας, αίσθηση βαθιάς χαλάρωσης και ανακούφισης. Η συγκεκριμένη μηχανή, αν εφαρμοστεί στα σημεία που έχετε μεγαλύτερο πρόβλημα και τα πιέσετε, μη φοβάστε, μπορείτε άνετα να επικεντρωθείτε στα συγκεκριμένα σημεία για να έχετε το καλύτερότερο δυνατό αποτέλεσμα. Είναι μια συσκευή που θα βοηθήσει να αυξηθεί ο μεταβολισμός, να αναζωογονηθεί το δέρμα σας και να κάνει ανάπλαση. Γι' αυτό το λόγο η προσφορά μας τα λέει όλα. Η Beauty Home Clinic, η μόνη εξειδικευμένη εταιρεία στην Ελλάδα σε τεχνολογίες ομορφιάς για χρήση στο σπίτι, προσφέρει σε όλους τους τηλεθεατές ένα πραγματικά μεγάλο δώρο. Σας προσφέρει την εξελιγμένη ιταλική συσκευή για καταπολέμηση κυταρίτιδας και τοπικού πάχους με τεχνολογία λιπόλυσης, λεμφικής αποσυμφόρησης και υπέρυθρων από 158 ευρώ μόνο 79 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 1 και κατοχυρώστε την προσφορά μας και αύριο μπορείτε να έχετε τη συσκευή στο σπίτι σας. Δεχόμαστε όλους τους τρόπους πληρωμής, πάντα σύμφωνα με τον τρόπο που επιθυμείτε. Η συσκευή είναι ευρωπαϊκή, έχει έγκριση CE, με ελληνικές οδηγίες χρήσεως, 2 χρόνια εγγύηση και εξειδικευμένη τηλεφωνική εξυπηρέτηση πελατών καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ, στο 210 80 55 55 1, στο διαδίκτυο στο site www.beautyhomeclinic.gr και στην έδρα μας στο Μαρούσι στο Εμπορικό Κέντρο Μετρόπολης. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 1 και κατοχυρώστε την προσφορά μας. Αξίζει να σας πω ότι αν η συγκεκριμένη συσκευή χρησιμοποιηθεί στη δεύτερη φάση της, που είναι η ενεργοποίηση του κόκκινου αυτού του υπέρυθρου φωτός, τότε έχει παρατηρηθεί πως το κολαγόνο αυξάνεται μέχρι και 4 φορές. Ναι, πολύ καλά ακούσατε. Αυξάνεται μέχρι και 4 φορές και γι' αυτό επιτυγχάνεται η καλύτερη δυνατή ανάπλαση. Γίνεται ένα είδος λιπογλυπτικής στο σώμα που, όπως καταλαβαίνετε, το αποτέλεσμα έχει ήδη αρχίσει να φαίνεται. Όμως, τα ωφέλη και τα αποτελέσματα του Medizen 4 σε 1 δεν είναι μόνο αυτά, είναι και πολλά άλλα. Αύξηση της λιπόλυσης και της αποβολής λίπους. Εξάλειψη κυταρίτιδας. Μικροκυταρική διάλυση και αποβολή. Βελτίωση λεμφικής κυκλοφορίας. Στοχευμένη λιπογλυπτική. Μειώνεται ο αριθμός των λιποκυτάρων. Μείωση της χαλάρωσης. Η καταπολέμηση της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους πλέον αποτελεί μια εύκολη λύση. Είναι μια εύκολη υπόθεση και όλες μπορούμε να επιτύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Η συσκευή είναι απλή, δεν έχει καθόλου κόπο, χρησιμοποιείται πάρα πολύ εύκολα
Και γι' αυτό το λόγο, αμέσως την προσφορά μας. Η Beauty Home Clinic, η μόνη εξειδικευμένη εταιρεία στην Ελλάδα σε τεχνολογίες ομορφιάς για χρήση στο σπίτι, προσφέρει σε όλους τους τηλεθεατές ένα πραγματικά μεγάλο δώρο. Σας προσφέρει την εξελιγμένη ιταλική συσκευή για καταπολέμηση κυταρίτιδας και τοπικού πάχους με τεχνολογία λιπόλυσης, λεμφικής αποσυμφόρησης και υπέρυθρων από 158 ευρώ μόνο 79 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 1 και κατοχυρώστε την προσφορά μας και αύριο μπορείτε να έχετε τη συσκευή στο σπίτι σας. Δεχόμαστε όλους τους τρόπους πληρωμής, πάντα σύμφωνα με τον τρόπο που επιθυμείτε. Η συσκευή είναι ευρωπαϊκή, έχει έγκριση CE, με ελληνικές οδηγίες χρήσεως, 2 χρόνια εγγύηση και εξειδικευμένη τηλεφωνική εξυπηρέτηση πελατών καθημερινά από τις 10 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ στο 210 80 55 55 1, στο διαδίκτυο στο site www.beautyhomeclinic.gr και στην έδρα μας στο Μαρούσι στο Εμπορικό Κέντρο Μετρόπολης. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 80 55 55 1 και κατοχυρώστε την προσφορά μας. Τοπικό πάχος, κυταρίτιδα, χαλαρότητα στο δέρμα? Όχι, δεν είναι πια δικό μας πρόβλημα, γιατί η Beauty Home Clinic μας έδωσε για ακόμη μια φορά τη λύση. Μέχρι την επόμενη φορά, σας φιλάμε και σας ευχόμαστε να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Και μην ξεχνάτε, η Beauty Home Clinic αγαπά τις γυναίκες.